Το ξέρετε όλοι, το παίζουμε. Πριν αρχίσουμε βάλτε ένα like. Και πάμε τώρα να παίξουμε εδώ, είναι πολύ ωραίο. Βάλτε μια εργαφή. Παιδιά, είναι εκεί δίπλα και ο Γιονύσης, μίλα κι εσύ. Παιδιά. Πριν να ξεκινήσουμε, τι να κάνουν τα παιδιά να ακούσουμε. Like και εγγραφή. Ωραία. Το έχω να το παίξω αυτό 5 χρόνια. Είναι και ωραίο παιχνίδι. Ωραίο αυτό. Να ρωτήσουμε το Γιονύση, θα παίξεις και εσύ. Εγώ. Εγώ θέλω, παιδιά. Τα μεγάλα παπούτσια. Πρέπει να μαζέψουμε το τελευταίο εδώ. Έτσι είναι ωραίο παιχνίδι. Παλιά όλη μέρα έπαιζα αυτό το παιχνίδι. Κοίτα Γιονύση εδώ κάτω να έχουμε εδώ. Παιδιά, πολύ ωραίο παιχνίδι. Άστε στα σχόλια, κάπου 2. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Να παίζουμε όλη μέρα να έχετε το video και έχω ένα κουτί δώρο του. Έλα, το πήρα. Τώρα έρχονται πολλά τρένα. Είναι τζάμπα, ωραίο είναι. Είναι λεφτά. Ωραία πηγή. Έχει βγει. Παιδιά, κάναμε ένα κανάλι για εσάς, βάλτε πολλά like να μαζέψουμε. Θα σας κάνουμε δώρο μετά, άμα φτάσουμε πολλά like. Θα σας κάνουμε δώρο, τι θα κάνουμε δώρο στα παιδιά. Τι? Άμα φτάσουμε πολλά like, τι θα κάνουμε δώρο στα παιδιά. Τώρα θα παίξω Γιονύση. Μετά δεν είναι μικρότερο. Θα παίξω και Γιονύση. 2 ευρώ. Εντάξει, άστο τώρα. Τι να παίξεις. Παίξεις Γιονύση, ωραία παιχνίδι. Ναι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Παιδιά, θα κατεβάσουμε και άλλα παιχνίδια να παίζουμε για εσάς να δείτε. Να βάλετε like όμως. Γράψτε στα σχόλια part 2. Θα κάνουμε και part 2 να δείτε. Τι ώρα θα είναι. Παιδιά, άμα θέλετε θα παίξουμε και PlayStation. Να δείτε το GTA 5. Όποιος έχει PlayStation να γράψει κάτω στα σχόλια. Γιονύση. Θα αγοράσει το Γιονύση, λέει PlayStation 4. Αλλά όμως, γράψτε τα σχολεία τα ονόματα στην τηλεφώνη. Ναι, τα ονόματά σας θέλω, παρακαλώ. Και ξέρετε τι κάνετε παράνομο, δεν βάζετε like όταν βλέπετε τα βίντεο μας. Γιατί δεν βάζετε like, γιατί είναι για πέσει. Η μισή βάζετε, όχι όλοι. Στη μισή, είναι η Βάλτε like, κάμπανε το κουμπινάκι. Σε 50 μέρες παιδιά είναι Χριστούγεννα, το ξέρετε. Και θα πάμε στο καράβι και θα βγάλουμε μαζί. Ναι. Θα βγάλουμε βίντεο, θα πατήσουμε όλα αυτά. Θα
Baba wali tulipata ibatini hapa Peut-être que c'est une capacité. Allez, je vais le mettre. Όταν ήμουν 5 χρονών έπαιζε πολύ, πολύ καλό. Τώρα πήγε και εμείς. Γιατί πρέπει να μην πεις σε μένα, όχι με τη μία να πάρεις δεκ. Καταρχήν, όχι. Να δούμε να πάμε σε ένα αυτό είναι δώρο. Αυτό μπορεί να το πάρουμε το Facebook. Α, καλά θέλει λεφτά χρήματα κανονικά. Άσε πάρε αυτό τώρα, μια χαρά είναι το δικό μου. Ή πάρε αυτό, που λέει τζάμπα. Τζάμπα αυτό, ρε. Είναι ωραίο, ωραίο αυτό. Έτσι, τα μαφία. Θα πάτα να πείξεις τώρα. Εδώ. Παιδιά σας όταν θα είναι Χριστούγεννα θα πάρω την κάμερα και θα πάμε στα Κάναδα να δείτε τι ωραία είναι. Εγώ θα μου ρίξω. Και θα κάνουμε με το Kari Challenge και θα μας ρίξει τα περισσότερα λεφτά. Αφού μαζί θα είναι. Ναι, ποιος θα μας ρίξει τα περισσότερα λεφτά. Αφού μαζί θα κάνουμε, δεν θα είναι. Ναι, ποιος παίρνει τα... Θα πάρουμε από μισά, αλλά ποιος θα πάρει τα πιο πολλά λέμε. Παιδιά, εγώ με το Διονύση μαζί θα τα πούμε. Όπως πάντα. Στην άλλη χρονιά μαζί θα ήταν. Αλλά για πρώτα αρχή θα πάω λίγο με το αδερφό μου και με το... Πώς! Και μετά πάμε με το Διονύση. Πάμε αύριο. Και άμα δώσουμε πολλά λεφτά θα πάμε σε κανένα μαγαζί να φάμε κάτι, Εγώ βγάλω πλάκα. Και εγώ με πατάτες και με σάλτσα. Εσείς παιδιά τι τρώτε, τα κατάλαβα. Θα μπούμε και η παγωδόνια ή αμαξάκια. Αλλά σήμερα θα βάλουν αυτά τα Χριστούγεννα. Τα άλλα Χριστούγεννα δεν βάλανε ρε φίλε. Βάλανε στον άθλο. Μόνο στον άθλο όλα. Αλλά όλα στο Άργος. 5 ευρώ. Είναι λίγο τώρα το μεγάλο πακέτο. Δεν έχω βάλει τίποτα. Σε πάνω. Παιδιά, σταματάμε εδώ το βίντεο, τελώς εδώ ήταν. Κάτσε να Τελευταίο. Κάτσε να Άμα πεθάνω θα το σταματήσω. Εμένα παλιά έχει μεγάλα παπούτσια. Είναι το αγαπημένο μου. Όχι! Όχι! Τρε! Βίντεο. Παιδιά, κλείνουμε το βίντεο. Κάτσε.